Γεια σας παιδες, Τεσφορμπέδα εδώ από το κανάλι Σαπίλο Gaming και στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να κάνω μια σύγκριση μεταξύ των καινούριων των παλαιών των Pokemon και των καινούριων. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, από παλιές κλάσεις θα συγκρίνουμε τις Leaf Green, Diamond, Pearl, Black και White και τις Fire Red, τις Ruby, Emerald και Sapphire. Λοιπόν, ξεκινώντας με την Pokemon Fire Red, ήταν η ανανεωμένη έκδοση των Red, Yellow και Blue, μόνο που αυτή τη φορά υπήρχε και Leaf Green. Σαν ανανεωμένη έκδοση των Blue ήταν σχετικά καλή, είχε ωραία Pokemon, οι μάχες ήταν επίσης πολύ ωραίες, είχε ωραία battles γενικότερα. Το πρωτάθλημα είχε ένα σχετικά μικρό επίπεδο δυσκολίας. Τα θερμικά ήταν καλά, αλλά αυτό το οποίο δεν μου άρεσε, και θα το πω και για άλλες σκεφτές ακόμα, είναι ότι υπήρχε ένα θερμικό, το Mew, το οποίο έπρεπε να, δεν θυμάμαι πώς ακριβώς, αλλά δεν μπορούσε να το πιάσεις ακριβώς, δεν μπορούσε να το πιάσεις όπως το πιάσεις στο Moltres και όλα αυτά. Αυτά έχουμε να πούμε για αυτή την κασέτα. Μετά προχωράω στην Ruby, Sapphire και στην Emerald. Μπορώ να πω ότι είναι μια από τις καλύτερες κασέτες που έχω παίξει, η Emerald για την ακρίβεια. Ήταν αρκετά καλύτερη από τη Fire Red όσον αφορά ότι τα αρχικά της ήταν για μένα πιο ωραία. Δεν ξέρω την άποψη σας, θα ήθελα να μου πείτε στα comments. Στη συνέχεια, τέλος πάντων, το κακό με τη Sapphire και το Ruby ήταν ότι μπορούσε να πιάσει μόνο ή το Kyogre ή το Groudon και το Rayquaza προφανώς. Δεν μπορούσε κανένα από τα άλλα. Αντίθετα με την Emerald που τα πιάνεις και τα τρία. Μ' άρεσε επίσης, το καλύτερο που είχε από τη Fire Red ήταν ότι είχε πολύ περισσότερα Pokemon, συμπεριλαμβανομένα και τα παλιά. Μετά, τι άλλο να πω για αυτή την κασέτα. Μπορώ να πω ότι ήταν πιο ωραία όσο αφορά τους εχθρούς, επειδή είχες και από τη μια τη Magma, από την άλλη τη Aqua, και αυτοί οι δύο πάλι έχουν και μεταξύ τους όλα και εναντίον σου. Αυτό ήταν το ωραίο. Αντίθετα, πριν είχε μόνο την Team Rocket. Έχει γενικότερα αρκετά περισσότερα θελικά. Έχει τα τρία Reggie Steel και Reggie Ice. Έχει Lugia, Deoxys, τα οποία όμως δυστυχώς πρέπει και αυτά να τα πιάνεις όπως έπιανες και το Mew. Και αυτά ήταν που είχα να πω για αυτήν την κασέτα. Προχωρώντας, αυτές είναι τώρα οι δύο. Η Diamond ήταν η πρώτη μου κασέτα και η Pearl η δεύτερη. Ήτανε, μπορώ να πω, όχι που πάρα πολύ καλύτερες από την Emerald, δεν είχαν τόσο μεγάλη διαφορά. Εντάξει, μπορεί να είχαν σχετικά καλύτερα γραφικά. Τα αρχικά ήταν σχετικά ωραία γιατί στη τελική τους μορφή όλα είχαν από δύο types αντίθετα με τις προηγούμενες κασέτες. Τα θελικά ήταν αρκετά καλά και μπορώ να πω ότι το Dialga ήταν ψηλό OP γιατί ήταν και Steel και Dragon και ουσιαστικά τα μόνα δύο types που μπορούσαν να το κερδίσουν ήταν το Ground και το Fighting, πολύ OP. Και αυτό ήταν άδικο για το Palkia, το οποίο ήταν μια σαπίλα μαύρη. Επίσης όμως εμφανίστηκε και ένα ακόμα πάρα πολύ καλό θελικό, το οποίο ήταν το Giratina, και αυτό που γνωρίζουμε μέχρι σήμερα ότι είναι το καλύτερο Pokemon και ο βασιλιάς των θελικών, και έτσι έχω ακούσει εγώ βασικά, δεν ξέρω με αλήθεια, και είναι το Arceus, το οποίο μπορούσε να μεταμορφωθεί σε ό,τι στο διάολο type θέλει. Είχε μια επίθεση που λεγόταν Judgment και μεταμορφωνόταν και αυτή σε ό,τι type μεταμορφωνόταν αυτό. Τώρα είχε καινούρια Pokemon, το καλό είναι ότι με την National Pokédex τώρα μπορούσε να πας και σε άλλα νησιά και να βρεις και άλλα παλιά Pokemon. Αλλά το καλύτερο απ' όλα είναι ότι μπορούσες από τις Emerald και από όλες τις υπόλοιπες κασέτες να τις βάλεις στο κάτω μέρος του Nintendo και έτσι να μεταφέρεις διάφορα Pokemon στις παλιές σου κασέτες, στην Diamond και στην Pearl. Πολύ μου άρεσε αυτό γιατί μπορείς να έχεις και τα παλιά και τα καινούργια τώρα. Εδώ πέρα οι εχθροί αλλάζουν. Είναι η Galactic Grand, οι οποίοι ήταν μια σχετικά καλή ομάδα. Σκοπός του ήταν να πιάσουν τα θηλυκά Mesprit, Tuxie και Azelf και να πιάσουν τον Dialga ή το Palkia, ανάλογα με το ποια κασέτα παίρνεις. Για την Platinum δεν θα μιλήσω γιατί είναι πάνω κάτω τα ίδια.
Το πάρα πολύ κακό που έχουν σχεδόν όλες οι ομάδες είναι ότι έχουν πολύ επαναληπτικά τα Pokemon τους. Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου, γιατί η Galactic είχε πάντοτε Zubat, Glameow, Grogank, Stanky, Golbat, αυτά βλέπεις πάνω κάτω. Και τις εξελίξεις τους. Στην Diamond και στην Pearl εμφανίστηκε το αγαπημένο μου μέχρι τώρα Pokemon που είναι το Weavile. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, εμένα μου αρέσει τρελά. Θελικά τώρα είχε και το Darkrai, το οποίο όμως έπρεπε να έχεις Mystery Gift για να το πάρεις, και πάνω κάτω αυτά ήταν. Και τώρα, η τελευταία έκθεση για την οποία θα μιλήσουμε είναι Pokemon Black και White. Η πέμπτη γενιά. Είχε πολλά Pokemon για την Pokédex. Αυτό δεν με πειράζει, αυτό μου αρέσει πολύ, θέλω να έχει πολλά Pokemon. Ήταν στυλ 3D πιο πολύ, και άμα ειδικά βάζεις και το 3D, τότε το έβαζε on εννοώ, τότε ήταν full 3D. Τα γεγονότα είναι ωραία έτσι όπως προχωράνε. Μ' άρεσε εκείνο που μπορείς να πάρεις το Panzer ή το Pampur σε ένα Garden. Πολεμάς την Team Plasma, οι οποίοι επίσης έχουν πάρει αυτή την επανάληψη με Patrat και τέτοιου είδους Pokemon. Τα εμβλήματα είναι αρκετά δύσκολα, εντάξει, οφείλω να το παραδεχτώ ότι δυσκολεύτηκα π.χ. στο δεύτερο που ήταν normal, γιατί εκείνο το η εξέλιξη του Patrat τέλος πάντων με βαρούσε με το Retaliate και με διαλούσε. Μπορώ να πω τα εμβλήματα ότι ήταν ωραίο σχετικά. Είχε ωραία άγρια Pokemon, είχε πολλά ωραία μέρη βασικά να εξερευνήσεις, άλλαζαν και εποχές όποτε ήθελες εσύ. Υπήρχαν και Pokemon όπως υπήρχε βασικά το Deerling, το οποίο άλλαζε χρώμα ανάλογα με την εποχή. Τα θελικά ήταν ωραία. Υπήρχε το γνωστό Zekrom που πιάνει στη White και το Kyurem που πιάνει στην Black. Εγώ την Black πήρα και πίσω το Kyurem, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά μπορείς να φτιάξεις το όχι Kyurem, συγγνώμη, δεν ήθελα να πω Kyurem. Ξεχνάω το όνομά του τώρα. Zekrom και ξέχασα, δεν πειράζει. Το Zekrom και το άλλο θηλυκό από την Black, το οποίο δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά του. Συνέχεια μπορείς να φτιάξεις το Kyurem, το Genesect, το οποίο μπορώ να πω ότι ήταν το καλύτερο της κασέτας, και υπήρχε ένα ειδικό labs κάπου σε ένα σημείο όπου μπορούσες να πιάσεις Pokemon, μπορούσες να φέρεις Pokemon την Diamond και την Pearl όπως γίνονταν και πιο παλιά, από την ένταλα όμως την Diamond και την Pearl. Εκείνο όμως που μου έκανε μεγαλύτερη έκπληξη είναι ότι σε κάποια χόρτα έβρισκα Crobat. Δεν μου άρεσε πολύ αυτό, γιατί το Crobat είναι γενικά Pokemon το οποίο είναι δύσκολο να το βρεις στις προηγούμενες κασέτες, γιατί πρέπει να είναι συγκεκριμένο το Golbat, το οποίο δεν έχει. Αλλά ξέρω, στη φορά το Crobat δεν μ' άρεσε αυτό που έκαναν καθόλου μάλιστα. Υπήρχε εκείνο το Battle Subway, το οποίο όταν πήγαινε σε κάτι τρένο και πρέπει να πολεμήσεις τους πάντες μέχρι να φτάσεις στο αρχηγό, δεν μ' άρεσε ποτέ, δεν μπορώ να το τερματίσω, έχασα τον αρχηγό. Ναι, μια φορά τους κέρδισα, μια έχασα. Συνέχεια, τι άλλο, ήταν εκείνα τα στάδια τα δύο στα οποία υπήρχαν τρένοι στους οποίους μπορούσες να πολεμήσεις. Επίσης πάρα πολύ ωραίο. Αν μπήκε ένας αμβολοβός. Και τώρα θα βγουν και Pokemon X and Y, που το μόνο που γνωρίζω και σας είπα για μερικά νέα είναι για τα αρχικά του. Έχω όμως και να σας δώσω και μερικά και πολύ λίγα news τώρα. Δεν ξέρω πώς προφέρονται τα αγγλικά. Το ένα είναι ο Ξερνέας σίγουρα που ξερνάει και να το ελάφει, και το άλλο είναι πώς διαβάζετε, Yveltal, δεν ξέρω πώς διαβάζετε. Και μάλιστα μάθαμε κάτι καινούριο, ότι υπάρχει ένα νέο Evolution, όχι Evolution, Evolution, ουσιαστικά είναι μια εξέλιξη του Eevee και θα ονομάζεται Sylveon. Μάλλον θα είναι Flying type, δεν είναι γνωστό, αλλά πιστεύω κι εγώ και περισσότεροι ότι είναι Flying type.
Και τέλος θέλω να πω ότι εμένα η άποψή μου είναι ότι όσο τα Pokemon εξελίσσονται, υπερσυγχρονίζονται και γίνονται όλο και καλύτερα, αλλά π.χ. γνωρίζω και άτομα οι οποίοι θέλουν τα παλιά τα Pokemon και ένας από αυτούς είναι ένας φίλος μου που το λένε Fedek, και ο οποίος έχει κανάλι Fedek Gaming, θα το βάλω στο description, θεωρώντας ότι τα παλιά Pokemon είναι πιο ωραία, ότι είχαν καλύτερες εμπειρίες τότε που μπορούσαν να παίζουν ένα καλωδιάκι, να παίζουν μάχες και έπαιρναν συναντιούνται να βγαίνουν έξω, ενώ τώρα όλα γίνονται από μακριά online. Αλλά τερματίζοντας την Diamond βρήκε ερωτάστηκε τέλος πάντων να το πω το Luxray, το οποίο του άρεσε τρελά και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και θα ήθελα να μου πείτε και την άποψή σας. Πρώτα απ' όλα να κάνετε like αν σας άρεσε το βίντεο, comment για να μου πείτε πώς τα πήγα στο βίντεο. Ξέρω ότι το μικρόφωνο μου έχει να πέσει ο ήχο, αλλά με ενισχύει θα το αλλάξω σύντομα. Και θα μου πείτε αν προτιμάτε τις παλιές γενιές. Όταν λέω παλιές εννοώ Fire Red και Emerald, και τις καινούργιες από Diamond και πέρα. Αυτά είχα να πω στο βίντεο.